Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο Graph 2. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα κινούμενα σχέδια, που από ό,τι ξέρω όλοι τα ξέρετε, οπότε ας αρχίσουμε. Πρώτα αρχίζουμε με το Bugs Bunny. Είναι ένα ωραίο λαγουδάκι, πολύ το βλέπουμε στην τηλεόραση τελευταία και είναι πάρα πολύ ωραίο, πώς να το πω έτσι. Δεύτερος είναι ο Garfield. Ο Garfield είναι συνήθως μια ταινία, αλλά εγώ έχω δει και τα κινούμενα σχέδια και όλα. Όπως και το Graph δηλαδή. Μετά, αφού σας είπα αυτό, ακολουθεί ο Bob Σουγκαράκης. Το Bob Σουγκαράκη είμαι συνηθισμένος να το βλέπω, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το τέλος του Graph. Παρακαλώ, γεια σας.